Μες στην περιοχή ο Ρώτα πέρασε. Το σουτ εκπληκτικά αντανακλαστικά από το Σιαμπάνι. Είχε αρχίσει να κάνει κίνηση δεξιά. Ο Ρώτα σημάδεψε την κλειστή γωνία του goalkeeper του Βόλου, ο οποίος αντέδρασε αποτελεσματικά. Μουκουντή. Έγινε το λάθος, ευκαιρία για τον Βόλο, το πλασέ. Η μπάλα θα καταλήξει στο βάθος εστίας. Λέγαμε ότι ο Ντέλετιτς είναι ένας από τους πιο επικίνδυνους παίχτες του Βόλου και τώρα εκμεταλλεύεται την αδράνεια στην άμυνα της ΑΕΚ και δίνει προβάδισμα στον Βόλο. Είδε ξανά από το λάθος του Μουκουντή, ουσιαστικά σερβίρει την μπάλα στον Ντέλετιτς. Αυτός την περνά. Αν πρόλαβα εδώ καλά, κάτω από τα πόδια του Στάνκοβιτς. Δεν είχε και πολλά περιθώρια ο goalkeeper της ΑΕΚ. Ξανά Μάνταλος. Από κανονική θέση φεύγει ο Τσούμπερ, πατάει την περιοχή, αλλάζει πόδι, θέλει να γυρίσει. Το πλασέ από τον Ελίασον, το σούτ από τον Ρώτα πάνω στη γραμμή για απομάκρυνση σε κόρνερ. Τεράστια ευκαιρία για την ΑΕΚ από την τρομερή προσπάθεια του Τσούμπερ. Περνάει, γυρίζει, πρώτη προσπάθεια από τον Ελίασον, δεύτερη από τον Ρώτα. Κεφαλιά το Χατζησαφή. Πάλι κερδίζει ο Κόμπα. Πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο, Μαξιμιλιάνο Κόμπα, 29χρονος Αργεντινός. Κόκκινη κάρτα στο Μάνταλο από τον Μανούχο. Τον βλέπουμε να σφαδάζει τον Κόμπα. Ο Μάνταλος προσπαθεί να καταλάβει τι ακριβώς συνέβη. Για να δούμε ξανά. Εδώ γυρίζει. Έρχεται ο Μάνταλος, απλώνει το πόδι πάνω στον Κόμπα. Είδε ξανά το μαρκάρισμα του Γαλανόπουλου και ήρθε από πίσω ο Μάνταλος. Εδώ. Γι' αυτό τιμωρείται με κόκκινη κάρτα ο Μάνταλος από το Μανούχο. Και ξανά πάνω στην μπάλα ο Ελίασον. Ίδια εκτέλεση πάνω κάτω. Κεφαλιά από τον προωθημένο Γιόνσον. Δεν μπορεί να αντιδράσει ο Σιαμπάνης και η ΑΕΚ ισοφαρίζει με παίχτη λιγότερο στο 31. Τρομερό άλμα από τον αμυντικό χαφ της ΑΕΚ. Αλλά ήταν και καταπληκτική εκτέλεση από τον Ελίασον. Με αυτό το απαλό άγγιγμα της μπάλας από τον εξτρέμ της ΑΕΚ σε τέτοιου είδους περιπτώσεις την φέρνει πάρα πολύ ωραία στην περιοχή. Δείτε πως φεύγει στο δεύτερο δοκάρι ο Γιόνσον. Πηδάει πάρα πολύ ψηλά. Σιαμπάνης που έμεινε εκτεθειμένος από την άμυνά του στη φάση του γκολ της ΑΕΚ. Εκτελεί ο Τσούμπερ. Καταπληκτικό γκολ. Απίθανο γκολ από τον Στίβεν Τσούμπερ. Δείτε τον Τσούμπερ. Δυνατή εκτέλεση. Πεχτάχθηκε ο Σιαμπάνης. Όχι, δεν έχει βρει την μπάλα καθόλου ο Σιαμπάνης αυτή τη φορά. Ωραία πάσα ανάμεσα στις γραμμές για τον Τσοκάνη. Αυτός βρίσκει τον Άλχο. Είναι 4 παίχτες του Βόλου μες στην περιοχή. Σέντρα από τον Άλχο. Κεφαλιά δυνατή μεν, αλλά άστοχη από τον Κόμπα. Στο 55. Ο Ελίασον πηγαίνει να εκτελέσει. Ο Βίντα την κεφαλιά. Πάρα πολύ καλό άλμα από τον Βίντα. Δυνατή κεφαλιά, αλλά στο κέντρο της εστίας. Τσοκάνης. Πάσα του Μράζ είναι καλή. Πλάγια. Μες στην περιοχή. Μπαλά θα φτάσει στον Ντέλετιτς. Το σούτ του Ντέλετιτς. Ακόμα ένα γκολ από τον πρώην ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ. Στο 71. Ο Βόλος θα ισοφαρίσει με τον ίδιο σκόρερ, τον Μίλος Ντέλετιτς. Το γύρισμα απομάκρυνε ο Γιόνσον. Η μπάλα έφτασε στο αριστερό του Ντέλετιτς από την προσπάθεια του Ενγκίν. Εδώ ξανά. Εδώ δείτε. Αυτό είναι που ήλεγξε ο VAR. Η θέση του Ενγκίν δηλαδή. Και πάλι από δεξιά η ΑΕΚ. Ακόμα μια σέντρα τον Άμραμπα. Το Αραούχο την κεφαλιά θα φύγει έξω. Απίθανο άλμα από τον Αραούχο που πήγε πάρα πολύ δυνατά στη φάση. Σηκώθηκε ψηλά. Πήρε την κεφαλιά με δύναμη. Δεν σημάδεψε σωστά. Ξανά δείτε στην πλάτη του Άλχο κινείται. Μισό σώμα πιο πάνω. Μπάλα βρήκε το δοκάρι και φύγει έξω. Πολύ δυνατές μονομαχίες. Ο Γιόνσον για τον Άμραμπα. Το γύρισμα για τον Μουκουντή που έχει μείνει μέσα. Πέναλτι. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Μανούχος είναι κοντά στη φάση. Δίνει αμέσως πέναλτι.
Για να δούμε ξανά. Η σέντρα του Άμραμπατ. Κεφαλιά από τον Μουκουντή. Η μπάλα θα βρει στο χέρι του Κρούσλιακ. Αυτό καταλόγησε ο Μανούχος. Δείτε και πάλι. Εδώ. Στην κεφαλιά του στόπερ της ΑΕΚ. Η μπάλα θα βρει στο αριστερό χέρι του Κρούσλιακ. Θα πάρει φόρα ο Μαροκινός. Στην εκπνοή του μάτς. Ο Άμραμπατ θα εκτελέσει. Μπάλα στα δίχτυα. Η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα 3-2 στο Πανθεσσαλικό στάδιο. Πανηγυρισμοί από τον κόσμο της στην κερκίδα. Ο Άμραμπατ πηγαίνει στον πάγκο για να το χαρεί με τους υπόλοιπους. Δείτε τι γίνεται.